και στους επισκέπτες. Φίλες και φίλοι, στο πρόγραμμά μας έχουμε αναπτύξει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο αντιμετώπισης όλων των παραπάνω προβλημάτων, χωρίς να παραχωρούμε ούτε σπιθαμή αγωνιστικότητας και διεκδίκησης αυτών που το κράτος είναι υποχρεωμένο να μας παρέχει. Το χρονικό διάστημα που μας πέρασε, κάναμε μια μικρή προσπάθεια στον τομέα αυτό, σαν συνδυασμός, για να λύσουμε κάποια από τα προβλήματα που είχαμε θέσει ως προτεραιότητα. Το αποτέλεσμα ήταν κάτι παραπάνω από θετικό. Πράγμα που πραγματικά μας εξέπληξε και εμάς τους ιδίους. Ξέρετε γιατί ήταν θετικό το αποτέλεσμα? Γιατί η φυσική παρουσία δεν μπορεί να μπει στα συρτάρια κανενός. Και επιτρέψτε μου να κάνω και ένα μικρό σχόλιο για τη σημερινή διοίκηση του Δήμου μας και τον κύριο Δήμαρχο. Πράγματι, έχει ασχοληθεί με το θέμα. Έχει στείλει 200 επιστολές. Αλλά οι επιστολές στα Υπουργεία, εάν κάποιος από εσάς έχει εμπιστευτεί Υπουργείο ή Γενικό Γραμματέα Υπουργείου, τα συρτάρια είναι γεμάτα από τέτοια χαρτιά δημάρχων. Γι' αυτό σας είπα ότι η φυσική παρουσία δεν μπαίνει στα συρτάρια. Ο κύριος Δήμαρχος, λοιπόν, 11 χρόνια διοίκηση στο Δήμο μας, μη ζώντας την αγωνία που ζούμε εμείς καθημερινά, έχει επισκεφτεί το Υπουργείο Υγείας 7 φορές. Θέλω να πω επίσης ότι εμείς δεν οδηγούμαστε από κανένα συνδικαλιστικό μανιφέστο, ώστε να οχυρωνόμαστε πίσω από επιστολές και πολιτικές σκοπιμότητες. Ο γνώμονας μας πάντα είναι η αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των οικογενειών μας και των συμπολιτών μας. Ένας άλλος προβληματικός τομέας του νησιού μας είναι οι δομές και οι αρμοδιότητες του Δήμου μας. Όλοι θα διαβάσατε το τελευταίο ενημερωτικό φυλάδιο του Δήμου που κυκλοφόρησε πριν από 1-1,5 μήνα και στο οποίο υπάρχει μέσα η αξιολόγηση του Υπουργείου για τις δομές του Δήμου μας. Σήμερα λοιπόν, και όπως παρουσιάζεται στην επίσημη αξιολόγηση της λειτουργίας του Δήμου από το Υπουργείο Εσωτερικών, δεν ασκούνται μεταξύ άλλων οι εξής σημαντικές αρμοδιότητες. Η διαχείριση των πολεοδομικών θεμάτων. Η λειτουργία Γραφείου Γεωργικής Ανάπτυξης. Οι πρόσθετες κοινωνικές υπηρεσίες στην τρίτη ηλικία και στα παιδιά. ΚΑΠΗ, Κέντρα Δημιουργικής Απασχόλησης. Η διαχείριση κημητηρίων. Η προώθηση της τοπικής ανάπτυξης και ιδιαίτερα στους τομείς που είναι αναπτυγμένοι στο νησί, όπως είναι ο τουρισμός, η γεωργία, η κτηνοτροφία, η αλληλεία, οι αδειοδοτήσεις και οι έλεγχοι σε τοπικές επιχειρήσεις. Η λειτουργία του τομέα οικονομικής ανάπτυξης και απασχόλησης χαρακτηρίζεται μέτρια λόγω της μη ύπαρξης εξειδικευμένου προσωπικού. Στο πρόγραμμά μας εμείς προτείνουμε την αναδιοργάνωση των υπηρεσιών και του τρόπου λειτουργίας του Δήμου, ώστε να είναι κατά το μέγιστο δυνατόν πιο ανταποδοτικές υπηρεσίες προς τους πολίτες, όπου και αν βρίσκονται αυτοί. Δεν είναι δυνατόν, εν έτη 2014, ένα χαρτί από το Δήμο να αποτελεί προϊόν πολιτικής συναλλαγής. Αγαπητοί ετεροδημότες, ένα άλλο θέμα στο νησί μας είναι η καθαριότητα και η εικόνα του νησιού μας. Βλέπουμε παντού κάδους σκουπιδιών άναρκα τοποθετημένους, σε κακή κατάσταση και σε πολλές των περιπτώσεων δύσκολα προσβάσιμοι. Σκουπίδια, παλιές οικιακές συσκευές,
μπάζα παντού, ακόμα και μέσα στον παραδοσιακό οικισμό. Αυτή η εικόνα πρέπει να αλλάξει άμεσα, εάν θέλουμε να έχουμε την εκτίμηση των επισκεπτών μας. Η καθαριότητα είναι ευθύνη και υποχρέωση της Δημοτικής Αρχής. Καθαριότητα, εφταξία λοιπόν και σωστή οικονομική διαχείριση των πόρων είναι το τρίπτυχο του σωστού νοικοκύρη. Όπως φροντίζουμε το σπίτι μας, έτσι πρέπει να αντιμετωπίζουμε και το νησί μας. Η Σκύρος είναι το σπίτι μας. Γιατί ενώ θα έπρεπε να έχουμε ωφέλη από την ανακύκλωση, έχει μετατραπεί αυτό σε οικονομική αιμορραγία για το Δήμο? Ξέρετε, αγαπητοί συμπολίτες, τι έκαναν οι εταιρείες διαχείρισης ανακυκλώσιμων υλικών? Μάντρωσαν σε εισαγωγικά κάποιους δημάρχους, τους έδωσαν από ένα αυτοκινητάκι και από 100 κουβάδες όπως έδωσαν σε εμάς στη Σκύρο, με την υποχρέωση 6 χρόνια ο Δήμος Σκύρου, με δικά του έξοδα, προσωπικού, καύσιμα, συντήρηση αυτοκινήτων, να μαζεύει τα ανακυκλώσιμα και να τα πηγαίνει στο σχηματάρι. Και μετά από 6 χρόνια, τώρα κλείσαμε εξαετία, το αυτοκίνητο είναι άχρηστο και κουβάδες ανακύκλωσης δεν υπάρχουν. Γιατί το κάναμε αυτό? Ποιο είναι το όφελος του Δήμου? Τι κέρδισε ο Δήμος? Δούλευε για τις εταιρείες ανακύκλωσης 6 χρόνια. Αγαπητοί φίλοι, δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε στην ναυτική εταιρεία. Η εταιρεία μας αποτελεί από μόνη της ένα τεράστιο κεφάλαιο και αναπτυξιακό εργαλείο που θα μπορούσε να λύσει πολλά προβλήματα στη Σκύρο. Αφού, σαν εταιρεία, μπορεί να παρακάμψει τις δυσκολίες και τα νομοθετικά φράγματα, προσφέροντας παράλληλα θέσεις εργασίας που τόσο έχουμε ανάγκη. Όπως είναι, για παράδειγμα, οι εσωτερικές και εξωτερικές συγκοινωνίες και όπως έχουμε γράψει και στο πρόγραμμά μας, η σύνταξη μιας οικονομοτεχνικής μελέτης για να δούμε εάν η εταιρεία μπορεί να αγοράσει ένα δεύτερο μικρότερο πλοίο και το μεγάλο μας πλοίο να πιάνει και άλλα λιμάνια. Και μόνο τότε θα μπορούν να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Όχι τώρα που οι αγαπητοί μας φίλοι στη Σκύρο, όπως είπε προχθές από το Βήμα ο συνυποψήφιος μου, κύριος Χατζηγιαννάκης, δεν έχουν τάξει τίποτα. Έχουν τάξει 60 θέσεις εργασίας για το πλοίο. Σκοπεύουν στις 26 Μάη, εάν είναι δήμαρχος, να αγοράσουν άλλα 3 πλοία και άλλες τόσες θέσεις στο Δήμο. Παρατηρήθηκε τα τελευταία χρόνια το φαινόμενο να ανεβοκατεβαίνουν πρόεδροι στην εταιρεία που δεν έχουν καμία σχέση με το ναυτικό επάγγελμα ή το ναυτιλιακό management, όπως γιατροί, φυσικοθεραπευτές, ιδιοκτήτες μπαρ και δάσκαλοι. Μαύρα ταμεία στην εταιρεία που εξαφανίστηκαν. Επιτροπές που συμμετείχαν οι ίδιοι, οι οποίοι διαχειρίζονταν αυτά τα ταμεία και που φυσικά έβγαλαν τον εαυτό τους λάδι, αφού όλοι οι άλλοι φταίγανε εκτός από τους ιδίους. Και σας ρωτώ, αυτή είναι η εταιρεία που ονειρεύτηκαν τα ιδρυτικά της μέλη το 1979? Αυτή είναι η εταιρεία που επιθυμούν σήμερα οι μέτοχοι? Αυτός είναι ο μοχλός ανάπτυξης που θέλουμε για το νησί μας? Ή έγινε αυτό ένα μαγαζάκι κάποιον, χρησιμοποιώντας την για το βόλεμα των δικών τους ανθρώπων στη διοίκηση της εταιρείας? Δεν θα επεκταθώ περισσότερο στο θέμα του καραβιού, αφού οι θέσεις μας μέσα από το πρόγραμμά μας είναι ξεκάθαρες. Το καράβι
Η ναυτική εταιρεία πρέπει να διατηρήσει το λαϊκό της χαρακτήρα. Γιατί έτσι το θέλουμε, γιατί έτσι το ονειρεύτηκαν οι πρωτεργάτες αυτού του τολμήματος. Για το Διοικητικό Συμβούλιο, το επόμενο, εάν και εφόσον είμαστε εμείς στη διοίκηση του Δήμου από το Σεπτέμβριο και μετά, έχουμε δεσμευτεί, δεσμευόμαστε και σε εσάς. Εγώ προσωπικά, αν είμαι δήμαρχος, δεν θέλω να είμαι πρόεδρος στην εταιρεία. Έτσι. Την εταιρεία, γιατί θεωρώ καταρχήν ότι ένας δήμαρχος πρέπει να ασχολείται μόνο με το Δήμο και τα προβλήματα του τόπου και την εταιρεία να την αναλάβουν άνθρωποι δικοί μας, σκυριανά παιδιά, που έχουν γνώση με το ναυτικό επάγγελμα και με το management και να τρέξει η εταιρεία μας όσο το δυνατόν καλύτερα. Κυρίες και κύριοι, ένα άλλο θέμα που πιστεύουμε ότι λειτουργεί σαν πολυεργαλείο σε κάθε κοινωνία είναι ο πολιτισμός και η ανάδειξη της τοπικής κουλτούρας. Η πλούσια ιστορία του τόπου μας, τα ήθη και τα έθιμα είναι η ταυτότητά μας. Με αυτό το σκεπτικό, ο συνδυασμός μας θα κινηθεί προς την στήριξη όλων των σωματιακών προσπαθειών